δεν το βιβλίο. Α, την μπάλα τώρα! Είδα τι μου έκανες. Τι το έφαγες, ναι. Τι σου έκανα. Ρε, μην τραβάς πολλά βίντεο, βγάλε και φωτογραφίες. Αφού είναι μακριά, ρε. Ναι, μένει σηκμό. Άσε να βγάζω βίντεο που είπε ότι θέλει βίντεο. Τι είπε βίντεο θέλει. Για να μην διαβάζω. Α, το μωρούκι μου έχει βάλει το 5. Την ημέρα που έχω τα γενέθλιά μου. Έχει βάλει? Το νούμερο 5. Την ημέρα που έχω τα γενέθλιά μου. Κάτι ήξερε. Ο Μάκης έχει βάλει το 7. Είναι εμφάνιση την είχε πριν σε νωρίς. Δεν πειράζει, είναι Α, καλά. Άμορη ομάδα. Τέρμα! Σαϊέμι ρε! Σαϊέμι! Τέρμα τα φυλακά. Μπράβο ρε τέρμα! Δεν θυμάμαι ποιος είναι το θέλει. Ο Μάκης. Είναι ο Μπριάν, πώς το λένε. Μπριάν, τέλος πάντων. Όχι, πώς το λένε ρε. Τι έτερες Μπριάν? Δεν ξέρω, αυτόν κάπως έτσι το λένε. Ντεριάν. Το λένε. Τι έκανε ο Μάγκας? Ο Τέρμα. Σαν να κοιτάς ο χοντρός. Ο Μπούρι σου. Μπούρι. Αυτός ο χοντρός ο Μπούρι. Ρούλι! Ρούλι, προσοντέτιε! Ρούλι! Λεόντιο! Προσοντέτιε! Μπέσο! Καραφλίδο! Έρχεται μπάλα έτσι. Προσοντέτιε! Ηλίθιο! Σπίτι! Προσοντέτιε! Σου βρω αυτό στη μάνα, έτσι. Την έχουν πάρει. Πακαλή. Γκολ! Γκολ στο δικό μας τέρμα! Έλα Ρούλι. Οπ. Η κάρτσα είναι με αυτές που φοράμε. Μέχρι εδώ ξέρεις. Έχω κάτι γκρι. Και εγώ έχω κάτι πολύ χρώμες. Οι τρεις που με κάνανε κοντομπούτανε. Μαλάκα ωραία ήσουν. Έλα Ρούλι. Μαλάκα. Εγώ γελάω στο άκου τι είχα. Ο Ρούλης πρέπει να ανεβάσει λίγο τους κάλτσες πιο πάνω. Ο δικός μου είχε βγάλει τελείως λάγεις. Όχι, δεν του φάει αυτό λάθος. Του φοβάσαι πάνω από το γόνατο. Δεν στείλε γαμό του μου λέει. Σαν την αφήσεις και τόσο. Ο κόσμος. Τον ξεζουμίζω πολύ. Από εκεί είναι το τέλος μας. Γιατί πετάνε. Το ιατρικό είναι αντίθετο κάποιον τόπιν μου, είμαστε στο Βένατα Τιέρ. Είναι ξάδερφος εδώ. Τώρα τον είδα. Το κίτρινο, το σουτσάκι. Ξάδερφος του Νίκου, τώρα τον είδα. Με το όνομα, Μύρι. Μπράβο, Τζόνιος! Όχι ρε μαλάκα, sorry. Άστινα ρε! Είναι αφήγη ρε. Το Ρούλι εμείς. Ο Ρούλης τι κάνει, μόνο από εκεί κάθεται. Ξέρεις, υπάρχει άμυνα. Υπάρχει επίθεση. Χωρίζονται. Μα γιατί δεν πάνε από εκεί να βάλουν γκολ και κάθονται από εδώ. Γιατί εδώ παίρνουν οι άλλοι την μπάλα ρε, τι να κάνουμε. Δεν ξέρω γιατί είναι χωρισμένοι από εδώ. Έλα Τασούλη! Εμείς από εδώ πρέπει να βάλουμε γκολ. Όχι, από εκεί να Στο δικό βάλουμε. μας. Θα πάρω από εκεί το μαυρίδι. Είναι και λίγο ξόφο. Ποιο να σας πας και θα είναι δικό σου. Θα πνιγεί μαλάκα. Είναι έτσι και κάνει το.
Δεν είμαστε εδώ και τους εμψυχώνουμε όλοι και χαλαρώστε. Εντάξει, γελάσατε λίγο δυνατά. Έτσι με το αυτό. Το πούμε έτσι. Μαλάρα. Και να δει καμιά μπαλάδα θέλω εγώ. Θα σου πει το κουτζούρι όλοι μας. Εγώ τα δικιά μου. Θες τα δικά μου. Ρε κράτα τις παραπλαγώνα για να μην πέφτουνε. Α, κακό μύτω μου, θα πει να προσεχτώ πάνω. Κάτω! Γιατί μόνο το γάμετο. Και τα ταχυκαρδίες που έχει. Το τι κάνω. Ταχυκαρδίες έχει η μάνα μου. Αυτός όμως είναι πολύ διαφορά πως έχει σταματήσει. Αλλά δεν μπορεί να σταματήσει γιατί παίρνει αυτό με αυτό. Γιατί αγχώνεται το καταλαβαίνω, γιατί είναι αγχώνα. Είναι πόρος. Αγχώνομαι. Δεν μπορείς να το δαγκώσεις ακόμα. Δαγκώνεται, είναι πολύ χοντρό. Άρχισε να δαγκώνεις από αυτό. Τι μπορώ. Εγώ έσπασα πριν, το είδες. Ναι. Άλλη γεύση είναι αυτό. Καμία Αυτό σχέση. έχει καμένη ζάχαρη που γεύση. Ναι, αυτό μου. Καμένη ζάχαρη. Ενώ αυτό για να το πιο καλό. Πάσε λίγο. Ναι, ρε παιδικέ. Κράτα λίγο. Έχω πολύ ευαίσθητα δόντια. Τραβάς βίντεο. Ναι, κράτα και αυτό. Μην το έχουμε έτσι, γιατί τα φώτα ενοχλούν. Εκεί. Άστο, το 3 είναι ρε, άστο ρε. Αυτό να λέγεται. Να μπω κι εγώ να παίξω. Με κλώτσε, ναι, έχεις δίκιο. Τι τα πακάς. Όχι, αυτό μου κάνει τροχονόμητο. Μου κάνει ελπίδα χ. Μου κάνει ελπίδα να φτάσω στο σπίτι, θα έχω τελειώσει. Μπορεί και ακόμα να μην το έχει τελειώσει. Είπα. Γιατί είπα να πάρουμε μικρούλια. Να πάρε. Ούτε αφήνει τον άλλο. Μαλάκα. Πώς το πες? Μαλάκα. Κοίτα πώς φαίνεται. Τραβάω έτσι. Κόκκινη κάρτα! Προδότη! Μα έκανα αρχή, κοίτα. Το μήλο, ρε. Λείψα. Φτάνει και στο κεφάλι. Έκανα τρυπίτσα. Γιατί πώς το κάνουν. Με ζάχαρη, τελειώνουν και το βάλουν σε σχήμα. Αυτό το κάνουν έτσι.